Πάμε τώρα να συνεχίσουμε με το θέμα Β, Β2. Πριν συνεχίσουμε όμως, να ξαναδιαβάσουμε λίγο την εκφώνηση, να θυμηθούμε την άσκηση. Λοιπόν, έλεγε δίνονται οι συναρτήσεις F του Χ ίσον ln Χ, με πεδίο ορισμού Χ μεγαλύτερο του 0 και J του Χ ίσον ή στη Χ και 1, με το Χ να ανήκει στο R. Ωραία. Στο πρώτο ερώτημα μας ζήταγε να βρούμε το φόγκ του Χ, να δείξουμε ότι είναι ln ή στη Χ και 1 με το Χ να ανήκει στο R. Ωραία. Στο Β2 τώρα, που είναι το καινούργιο μας ερώτημα, μας ζητάει να έχουμε δύο ερωτήματα στο Β2. Το πρώτο λέει να δείξετε ότι η συνάρτηση φόγκ είναι αντιστρέψιμη. Πρώτο. Και δεύτερο, να βρείτε τη συνάρτηση H, η οποία είναι η αντίστροφη της φόγκ. Και fun fact, εδώ στο τέλος, μας δίνει και το αποτέλεσμα, οπότε μπορούμε να το τσεκάρουμε. Πάμε να οργανώσουμε την άσκηση. Αρχικά να γράψουμε λίγο τα πεδία ορισμού που είχαμε, όπως πρέπει να κάνουμε πάντα. Δηλαδή, στην αρχή έχουμε το df, το οποίο είναι ανοιχτό 0, συνάπειρο. Και εδώ έχουμε το dj, το οποίο είναι όλο το r. Ωραία. Για λόγους ευκολίας θα θέσω αυτή τη σύνθεση σαν μία φ του χ. Δηλαδή θα πω θέτω φ του χ, ότι είναι η φόγκ του χ, δηλαδή η φ του χ είναι η ln ή στη χ και 1 και ανήκει R. Και τώρα περνάμε στην άσκησή μας. Μας λέει να δείξετε ότι η συνάρτηση φόγκ είναι αντιστρέψιμη. Δηλαδή θέλουμε να δείξουμε ότι η φ του χ είναι αντιστρέψιμη. Για να είναι μια συνάρτηση αντιστρέψιμη, πρέπει αρχικά να είναι 1 προς 1. Όταν είναι 1 προς 1, είναι αντιστρέψιμη. Πώς δείχνουμε ότι μια συνάρτηση είναι 1 προς 1? Θεωρούμε ότι έχουμε δύο χ, τα χ1 και τα χ2, άρα έστω χ1, χ2, τα οποία ανήκουν στο πεδίο ορισμού της φ, δηλαδή ανήκουν τώρα στο R, με φ του χ1 ίσον φ του χ2. Εάν καταλήξουμε ότι το χ1 είναι ίσο με το χ2, τότε η συνάρτησή μας είναι 1 προς 1 και συνεπώς αντιστρέψιμη. Αντικατάσταση. ln ή στη χ1 και 1 ίσον ln ή στην χ2 και 1. Διώχνουμε τους λογαρίθμους βάζοντας μπροστά πίσω το ή σαν βάση, ή στην ln ή στη χ1 και 1, ίσον ή στην ln ή στην χ2 και 1, είναι η αντίστροφη συνάρτηση, φεύγουνε, άρα έχουμε ή στη χ1 και 1, ίσον ή στη χ2 και 1, φεύγουνε και οι μονάδες, οπότε έχουμε ή στην χ1 ίσον ή στη χ2 και αφού έχουμε την ίδια βάση μπροστά πίσω, τότε σημαίνει ότι και οι δυνάμεις θα πρέπει να είναι οι ίδιες. Άρα χ1 ίσον χ2. Ωραία. Συνεπώς, η φ είναι 1 προς 1. Και αυτό σημαίνει ότι η φ είναι και αντιστρέψιμη. Ωραία, τελείωσε εδώ το πρώτο ερώτημα. Συνεχίζουμε στο επόμενο. Μας λέει να βρείτε τη συνάρτηση H, η οποία είναι η αντίστροφη. Οπότε θέλουμε να βρούμε την αντίστροφη συνάρτηση. Οκ. Το πρώτο βήμα που κάνουμε είναι να θέσουμε, θέτω, ψ ίσον φ του χ. Η φ του χ, ξαναλέω, είναι σύνθεση, έτσι, για λόγους ευκολίας την έχουμε θέσει. Άρα, αυτό σημαίνει ότι το φ στη μείον 1 του ψ είναι ουσιαστικά το χ. Και συνεχίζουμε με το πρώτο θέτο. Αυτό θα το χρειαστούμε πάλι στο τέλος. Έχουμε ψ ίσον φ του χ, συνεπάγεται, ψ ίσον, ποια είναι η φ του χ, ln, ή στη χ και 1. Ωραία, θέλουμε τώρα να απομονώσουμε το χ, για να έχουμε βρει την αντίστροφη συνάρτηση. Άρα, για να φύγει αυτό εδώ το ln, βάζω το i
Άρα ή στη ψ ίσον ή στην ελέν ή στην χ και 1. Αυτό εδώ φεύγει. Οπότε έχουμε ή στην ψ ίσον ή στη χ και 1. Άρα το ή στη χ είναι το ή στη ψ μείον 1. Προσοχή τώρα, για να κατεβάσουμε κάτω το χ πρέπει να βάλουμε μπροστά πίσω ελέν. Αλλά υπάρχει ένα πεδίο ορισμού όταν έχουμε λογάριθμο. Πρέπει η εσωτερική, ό,τι υπάρχει μέσα στο εσωτερικό του ελέν, να είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Άρα, ναι, μεν θα βάλω ελέν μπροστά πίσω, αλλά θα πρέπει να πάρουμε και περιορισμό. Άρα έχουμε ελέν ή στη χ ίσον ελέν ή στη ψ μείον 1. Ο περιορισμός μας τώρα είναι κόμμα ή στη ψ μείον 1 μεγαλύτερο του μηδενός. Και το αναλύουμε πριν συνεχίσουμε. Δηλαδή, ή στη ψ μεγαλύτερο του 1 ή στη ψ μεγαλύτερο του ή στη μηδενική, άρα ψ μεγαλύτερο του μηδενός. Και τώρα συνεχίζουμε στα πράσινα. Άρα εδώ έχουμε ή ίσον ελέν ή στη ψ μείον 1, κόμμα ψ μεγαλύτερο του μηδενός. Ναι, όμως το χ είναι η αντίστροφη συνάρτηση. Άρα φ στη μείον 1 του ψ ίσον ελέν ή στη ψ μείον 1 με το ψ μεγαλύτερο του μηδενός. Και για να ταυτίζεται η άσκησή μας με αυτό που μας ζητάει η άσκηση, θα πούμε ότι αυτή εδώ πέρα είναι η αντίστροφη. Δηλαδή, φ μείον 1 του ψ, του χ, ίσον ελέν ή στη χ μείον 1 με το χ μεγαλύτερο του μηδενός. Ναι, όμως, αυτήν εδώ πώς μας είπε να την θεωρήσουμε σαν άστοχη. Άρα, η άστοχη είναι η ελέν ή στη χ μείον 1 χ μεγαλύτερο του μηδενός. Κάπως έτσι τελείωσε η άσκηση.